ευχαριστώ. Σε έχει να έχουμε ένα τέσσερα, μπορεί να πει τώρα μια μέρα. Για τον κόφτο με έδεσες. Μετά μου κάνει θα βρεθώ μόνοι. Εγώ πάω τα αφήνω και πάμε τα ποδάρια μου. Σημασία γιατί μέχρι εκεί που πας και δεν ξέρω. Πας από εδώ, δεν πας από εκεί. Πάμε. Στον Νέτο, δεν πας εκεί, Ήπιτσα. Θα με απογορεύσει να βουκιώξω. Γιατί να μας απογορεύσει που διώξω. Φυσικά, εγώ είμαι αφεντικό. Φυτικά πέθανε, κάπου. Είναι όλοι φυτικά. Ναι, αφεντικά όλα είναι τώρα. Τώρα είναι και αυτά. Άμα κόψει το μάνι το αφεντικό, εσύ δεν πάνε τα ποδάρια. Αυτό δεν θα το κόψω.